Τον Ιούλιο του 2025, ένα μικρό φως στον ουρανό άναψε μία φωτιά στο ίντερνετ μεγαλύτερη και από την ίδια την ανακάλυψη. Ένα διαστρικό αντικείμενο, το 3i Atlas, πέρασε τη διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στην επιστήμη και τη φαντασία. Ή μάλλον το ίντερνετ την έσβησε εντελώς. Κάθε μέρα νέες αποκαλύψεις, νέες διαρροές, νέα στοιχεία που δεν θέλουν να ξέρεις. Και αν δεν προσέξεις, πας για ύπνο πιστεύοντας ότι ένα παγωμένο κομμάτι βράχου είναι εξωγήινος στόλος που έρχεται για ραντεβού. Σήμερα λοιπόν βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους. Θα μαζέψουμε όλη την παραφιλολογία, θα ρίξουμε φως πάνω της και θα την κάψουμε συστηματικά με τη βοήθεια της επιστήμης. Και στο τέλος θα μιλήσουμε για κάτι πολύ πιο επικίνδυνο από οποιονδήποτε διαστρικό επισκέπτη. Την κατάρρευση της αλήθειας στο διαδίκτυο. Είστε έτοιμοι? Το 3i Atlas ήταν στην αρχή ένα όμορφο επιστημονικό δώρο. Ο τρίτος επιβεβαιωμένος διαστρικός επισκέπτης που περνάει από το ηλιακό μας σύστημα. Ένα αντικείμενο έως 5 χιλιόμετρων που ταξίδευε για εκατομμύρια χρόνια στο διαστρικό σκοτάδι για να εμφανιστεί απλά μια μέρα, ένα απόγευμα του Ιουλίου. Τόσο απλό και τόσο αθώο και τόσο αδύνατο να μείνει αθώο. Γιατί μέσα σε λίγες μέρες κανάλια στο YouTube μιλούσαν για μια επερχόμενη επαφή με εξωγήινους. Στο TikTok ανέβαιναν αποδείξεις με υπότιτλους τύπου «Ξυπνήστε». Blogs έγραφαν ιστορίες τύπου «Η τεχνητή νοημοσύνη προβλέπει την καταστροφή». Και βίντεο φτιαγμένα με αυτή κατέκλυσαν το διαδίκτυο με πλάνα ενός αντικειμένου που στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να δούμε ούτε με ένα ακριβό τηλεσκόπιο. Σε χρόνο 0 το 3i Atlas έπαψε να είναι διαστρικός κομίτης και έγινε μασκότ της διαδικτυακής παράνοιας. Και αφού γεννήθηκε ο μύθος, ήρθε η ώρα να τον σφαγιάσουμε. Μύθος νούμερο 1. Έρχεται προς τη γη. Η αγαπημένη ιστορία των καναλιών clickbait. Άλλαξε πορεία. Έρχεται. Στην πραγματικότητα, το 3i Atlas ταξιδεύει σε μια υπερβολική τροχιά. Κάτι που σημαίνει ότι δεν δεσμεύεται βαρυτικά ώστε να κάνει πλήρη περιφορά γύρω από τον ήλιο. Ότι περνάει, χαιρετάει και φεύγει στο άπειρο. Η ελάχιστη απόσταση από τη γη είναι εκατοντάδες εκατομμύρια χιλιόμετρα. Για να έρθει προς τη γη θα έπρεπε να κάνει τι? Να πατήσει φρένο, να βγάλει φλάς αριστερά, να κάνει αναστροφή? Δεν παρατηρείται καμία μη φυσική επιτάχυνση. 0. Δηλαδή όσο 0 γίνεται στο σύμπαν. Για τη μηγορία, ο κομίτης δεν έρχεται στη γη. Το μόνο που συγκρούεται με την πραγματικότητα είναι οι τίτλοι. Μύθος νούμερο 2. Η NASA άλλαξε τα logs. Μας κοροϊδεύουν. Αυτός ο μύθος έχει κάτι από εποχή X-Files. Τα έσβησαν, τα άλλαξαν, μας κρύβουν την αλήθεια. Πρόβλημα πρώτο. Τα δεδομένα από τις τροχές δεν είναι της NASA. Είναι διεθνή δεδομένα από εκατοντάδες αστεροσκοπία. Ακόμη και ερασιτέχνες τα καταγράφουν. Πρόβλημα δεύτερο. Αν πας να πειράξεις τα δεδομένα, όλος ο πλανήτης το βλέπει. Είναι σαν να απλώνεις το χέρι σου στο γλυκό την ώρα που όλοι σε παρακολουθούν. Πρόβλημα τρίτο. Δεν άλλαξε τίποτα. Ούτε διαγράφτηκε τίποτα. Οι τροχές είναι συνεπείς από την πρώτη μέρα. Ετυμηγορία. Η NASA δεν έκρυψε τίποτα, αλλά το ίντερνετ έκρυψε την κοινή λογική. Μύθος νούμερο 3. Το James Webb ακύρωσε παρατηρήσεις για να μην δούμε την αλήθεια. Και εδώ πατάμε στην κλασική συνωμοσία. Αφού δεν μας δείχνουν εικόνες, κάτι κρύβουν. Λοιπόν, το James Webb όντως έκανε παρατηρήσεις και όντως δημοσιεύτηκαν και μάλιστα ήταν συναρπαστικές. Το 3i Atlas έχει επιφάνεια ψημένη από κοσμική ακτινοβολία. Τόσο έντονα που σχηματίστηκε κέλυφος παγωμένου διοξιδίου του άνθρακα βάθους δεκάδων μέτρων. Και αυτό δεν είναι σημάδι τεχνητής κατασκευής. Είναι σημάδι ότι έχει φάει πολύ συμπαντικό ξύλο για εκατομμύρια χρόνια. Ετυμηγορία, δεν έκρυψαν τίποτα. Απλώς δεν μπορείς να πουλήσεις βίντεο στο TikTok με τίτλο «Ένας πολύ παγωμένος βράχος παραμένει πολύ παγωμένος». Και εδώ έρχεται το καλύτερο. Μέχρι το τέλος του πρόσφατου government shutdown στη ΣΥΠΑ, η NASA έκανε κάτι που διέλυσε με μιας όλη την συνωμοσιολογία. Έκανε ένα live streaming.
Μπροστά στις κάμερες παρουσίασε ανοιχτά όλο το υλικό, εικόνες και δεδομένα που έχει συλλέξει μέχρι σήμερα για το 3i Atlas. Καμία απόκρυψη, καμία μυστικότητα, καμία διαρροή, μόνο δεδομένα. Οι λήψεις του James Webb, του Hubble και των επίγενων αστεροσκοπίων πέρασαν μπροστά μας μία-μία, χωρίς τίποτα να κρυφτεί, και έδειξαν ακριβώς αυτό που λέμε από την πρώτη μέρα. Έναν κανονικό αλλά διαστρικό κομίτη, με πάγους, με εξάχνωση, με ασυνήθιστη γεωμετρία, με χρώμα που οφείλεται στην κοσμική ακτινοβολία και 0 σημάδια τεχνητής κατασκευής. Με απλά λόγια, η επαναφορά της NASA έφερε και την πλήρη δημοσιοποίηση. Τα δεδομένα εμφανίστηκαν, οι μύθοι εξαφανίστηκαν. Μύθος νούμερο 4. Λάβαμε ένα σήμα στα 1420 MHz, μήνυμα από εξωγήινους. Αυτό είναι το πιο καλωστημένο ψέμα της παρέας. Η ιδέα ότι ένα αντικείμενο από άλλο άστρο μας μιλάει, πατάει κατευθείαν στην καρδιά του ανθρώπου. Μόνο που το ραδιοσήμα που καταγράφτηκε ήταν ρίζες υδροξυλίου, προϊόν της διάσπασης του νερού όταν το χτυπάει ο ήλιος. Με άλλα λόγια, το 3i Atlas δεν μας είπε «Γεια σας, είμαι εδώ», μας είπε «Έχω λίγη υγρασία στην επιφάνεια». Αν κάποιος κατάφερε να το μεταφράσει σε λογαριθμική σπήρα μηνύματος, τότε μάλλον το μήνυμα το έγραψε αυτός. Ετυμηγορία? Ναι, εκπέμπει ραδιοσήμα. Όχι, δεν είναι εξωγήινος πομπός. Είναι ο άνεμος που φυσάει πάνω στον πάγο. Μύθος νούμερο 5. Το αντικείμενο επιταχύνει από μόνο του. Αν έχεις ασχοληθεί με κομήτες, γελάς ήδη. Οι κομήτες παράγουν κατευθυνόμενους πίδακες εξάχνωσης από πάγους και πτυτικές ουσίες. Φυσικά, εκτοξεύσεις αερίων που δουλεύουν σαν μικροπύραυλοι, που δίνουν μικρές φυσικές αποκλίσεις στην τροχιά του. Αυτό το πράγμα είναι τόσο πολύ συζητημένο που το διδάσκουν στα πρώτα εξάμηνα της αστρονομίας. Αλλά στο ίντερνετ μετατράπηκε σε προώθηση που αποκλίνει από τα κλασικά νευτόνια μοντέλα. Ρυθμικές επιταχύνσεις. Οι μηχανές του ανάβουν, ενώ στην πραγματικότητα είναι πάγος που λιώνει, αέρια που φεύγουν, κομήτης που κάνει κομιτικά πράγματα. Ετυμηγορία? Αν αυτό θεωρείται τεχνητή προώθηση, τότε και το καμινέτο της γιαγιάς μας είναι ένας κινητήρας πλάσματος. Μύθος νούμερο 6. Η μηχανή AI Grok 4 προειδοποίησε για σύγκρουση με πιθανότητες 22%. Αυτό είναι το καλύτερο. Μια ιστορία τρόμου που φοράει το προσωπείο της επιστήμης για να μοιάζει αληθινή. Το πρόβλημα, το Grok 4 δεν το είπε ποτέ. Καμία επίσημη αναφορά, καμία διαρροή, καμία ανάλυση τροχιάς. Τίποτα. Το 22% το έγραψε ένα μοντέλο κάπου στο διαδίκτυο και ύστερα άλλες μηχανές το αντέγραψαν χωρίς να το αμφισβητήσουν, μέχρι που έγινε αστικός μύθος. Ναι, η τεχνητή νοημοσύνη βοηθάει την επιστήμη, αλλά δυστυχώς βοηθάει και τα παραμύθια, και τον τελευταίο καιρό βοηθάει κυρίως τα παραμύθια. Ετυμηγορία? Το Grok δεν προφήτευσε τίποτα. Το ίντερνετ απλώς έκανε αυτό που ξέρει καλύτερα, να πιστεύει το οτιδήποτε. Μύθος νούμερο 7. Είδα βίντεο με το 3i Atlas στον ουρανό. Αυτό θέλει 10 δευτερόλεπτα αποδόμηση. Το 3i Atlas είναι πολύ αμυδρό για να το δεις με το μάτι. Είναι αδύνατο να το δεις σαν φωτεινό πουρο. Τα βίντεο που κυκλοφορούν έχουν όλες τις κλασικές υπογραφές AI. Περίεργα αστέρια, αφύσικες παραμορφώσεις στην εικόνα, φώτα που μένουν καρφωμένα στο πλάνο ενώ η κάμερα κινείται. Με απλά λόγια, δεν είναι βίντεο του 3i Atlas. Είναι φαντασία, render, CGI ή προϊόν του AI Generator για 2 ευρώ το λεπτό. Ετυμηγορία? Το βίντεο δεν είναι πια απόδειξη. Είναι εργαλείο παραπλάνησης, απλώς με καλύτερη ανάλυση. Αφού λοιπόν κατεδαφίσαμε τους μύθους, τι μας μένει? Μένει αλήθεια. Ένα διαστρικό σώμα πέρασε από το σύστημά μας. Παράξενο, γαλάζιο, κομψό, με συμπεριφορές που ακόμα προσπαθούμε να εξηγήσουμε. Δεν είναι πρεσβευτής εξωγήινου πολιτισμού, ούτε χαμένος σοβιετικός δορυφόρος. Δεν είναι διαστημικό σκάφος και σίγουρα δεν αποτελεί απειλή. Είναι μόνο ένας ταξιδιώτης από άλλον ήλιο που μας θύμισε πόσο άγνωστο και πόσο όμορφο είναι το σύμπαν. Κι όμως, αν ρωτήσεις στο ίντερνετ, έχουν γίνει όλα αυτά
και άλλα τόσα. Και εδώ είναι το πραγματικό πρόβλημα. Δεν κινδυνεύει η γη από το 3i Atlas. Κινδυνεύει από τη μαζική κατάρρευση της εμπιστοσύνης. Κινδυνεύουμε από ένα ίντερνετ που παράγει ψέματα πιο γρήγορα από ό,τι μπορεί η επιστήμη να τα καταρρύψει. Από μια κοινωνία που μπερδεύει το εντυπωσιακό με το αληθινό. Από μια γενιά που νομίζει ότι το είπε το AI, άρα ισχύει. Και κάπου εκεί θάβεται η αλήθεια. Το 3i Atlas δεν μας έστειλε μήνυμα, δεν μας είπε είμαι εδώ, ούτε μας έκλεισε ραντεβού, αλλά ίσως τελικά άφησε ένα άλλο είδος προειδοποίησης. Όχι από τα άστρα, αλλά από εμάς τους ίδιους. Αν δεν μάθεις να ξεχωρίζεις την αλήθεια από το ψέμα, τότε κάθε αντικείμενο στον ουρανό θα μοιάζει με απειλή. Το σύμπαν δεν είναι τόσο επικίνδυνο όσο είναι το χάος στην πληροφορία. Και γι' αυτό ίσως είναι πιο σημαντικό από ποτέ να θυμόμαστε. Η αλήθεια κινείται με το δικό της ρυθμό και όταν εμφανιστεί δεν χρειάζεται εντυπωσιασμούς. Μόνο καθαρό φως. Κι αν έφτασες μέχρι εδώ, σε ευχαριστώ πραγματικά. Σε έναν κόσμο που η παραπληροφόρηση ταξιδεύει πιο γρήγορα και αποκομίτη, το ότι αφιέρωσες χρόνο να ακούσεις και να σκεφτείς σημαίνει πολλά. Αν σου άρεσε το επεισόδιο, μια κοινοποίηση ή ένα σχόλιο βοηθάει απίστευτα να συνεχίσουμε τέτοιες αναζητήσεις με καθαρό μυαλό και γερά επιχειρήματα. Να είστε καλά και να φροντίζετε το μυαλό σας όπως φροντίζετε το σώμα σας. Ραντεβού στο επόμενο ταξίδι μας προς το άγνωστο.